κόψες. Το κόψα. Και έχω χαρεί πολύ με αυτό. Μία και έξω. Μία και έξω, απλώς σε βλέπω στον ύπνο μου. Πόσες φορές το έχεις κόψει? Το έχω κόψει και πάρα πολύ μικρό διάστημα πριν αρκετά χρόνια. Μετά επέστρεψα πολύ φανατικά. Στα νιάτα μας σήμαινε πολλά το τσιγάρο. Στα νιάτα μας σήμαινε καταρχήν κίνηση ανεξαρτησίας. Κίνηση... Αυτοδιάθεση των γυναικών, ότι κάνουν ό,τι θέλουν. Οι άντρες είναι άντρες. Τολμηρότητα. Τώρα πια όμως δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Τι δεν σε βοήθαγε νεαρή να κόψει το τσιγάρο? Δεν υπήρχε λόγος να το κόψω. Υπήρχε λόγος λοιπόν να το αρχίσω. Ποιο να κόψεις? Τότε έπρεπε να αρχίσει το τσιγάρο, δηλαδή να μην σ' άρεσε. Κουτούκι, επανάσταση και τσιγάρο. Ναι. Πολλές καλές νύχτες με τσιγάρο, τι να σου πω. Το τσιγάρο ήταν μέρος της ζωής μου. Το τσιγάρο ήταν μέρος της καθημερινότητάς μου. Ήταν αυτονόητη η κίνηση. Και αν θέλεις ένα πράγμα που σου λείπει πάρα πολύ να το κοβείς, είναι κίνηση. Τώρα θα μείνει μόνο η κίνηση, ξέρεις. Θα παλεύεις με τα χέρια σου μέχρι αυτό το πράγμα να... Θα βάζεις λουλούδια. Αυτό είναι ωραία ιδέα. Εγώ το έχω σαν μας άρεσε να ξυπνάω το πρωί και πριν να πάρω πρωινό, να με τσιγάρω. Εδώ είναι η αέρα στο μεγάλο και εκεί το σταμάτησα. Αυτό είναι πάθος. Και εξάρτηση. Είναι αυτό το οποίο με οδήγησε περισσότερο στο να το κόψω. Δηλαδή, πώς επιτρέπεις να εξαρτάσαι από αυτό τόσο πολύ? Για δυναμίες μας όμως δεν είμαστε. Και δεν είμαστε. Τις ζούμε, αλλά και ζούμε για να τις περιορίζουμε. Να ζήσουμε μόνο για τις αδυναμίες μας, καλή καρδιά, Σταύρο. Ναι. Έτσι δεν είναι?